Καλή σας ημέρα. Το Japa.gr σας παρουσιάζει το καινούργιο tablet της Honda V919R με Retina screen, τετραπύρινο 64 bit με 2 GB ROM και 32 GB RAM, που μπουτάρει και σε Windows 10 αλλά και σε Android. Σαν tablet είναι άψογο, έχει μεταλλικό frame στην πίσω μεριά, μόνο στην πάνω και στην κάτω μεριά έχει μόνο πλαστικά. Αυτό γίνεται στην πάνω μεριά μόνο και μόνο για το σήμα του Wi-Fi. Είναι πολύ γρήγορο και πάρα πολύ καλό. Θα το προτείναμε ανεπιφύλακτα στους φίλους μας να το δοκιμάσουν και να το τεστάρουν. Αν πάτε εδώ θα δείτε ότι είναι πάρα πολύ γρήγορο. Λοιπόν, από εδώ ακριβώς πώς μπουτάρει λοιπόν. Να σας πούμε λοιπόν πώς μπουτάρει από Windows 10 και σε Android και πώς γίνεται η αλλαγή εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, πατώντας λοιπόν, βλέπετε αυτό το εικονιδιάκι εδώ, πατώντας εδώ το εικονιδιάκι, αυτόματα διπλό κλικ που βάνεται απάνω του. Πατώντας λοιπόν, συνεχίζουμε, πατώντας λοιπόν πάνω σε αυτό το εικονιδιάκι, διπλό κλικ, αυτό αρχίζει και μας ζητάει να μπουτάρει από Android, από Microsoft Windows 10 σε Android. Πατάμε εμείς yes λοιπόν, εννοείται switch to Android, και περιμένουμε να κάνει το restarting. Θα περιμένουμε λίγο, κάνει και το update ταυτόχρονα. Μέχρι να κάνει το update να σας δείξω λίγο το tablet. Το έκανε. Ξεκινάμε λοιπόν να δούμε το tabletάκι μας. Μπουτάρει, μισό λεπτό, και άνοιξε. Και τώρα έχουμε Android. Ανοίγοντας λοιπόν το Android, βλέπουμε το μενού του Android 4.4 KitKat. Πολύ άψογο και αυτό. Το έχουμε ρυθμίσει λοιπόν εμείς στα ελληνικά. Μπορούμε να δούμε λίγο τις ρυθμίσεις στο μενού. Βλέπετε ότι βέβαια έχει κάποιες κινέζικες εφαρμογές, αλλά αυτό δεν μας πειράζει καθόλου. Είναι πολύ εύκολο να βγουν και αυτό γίνεται, θα το δείτε και εσείς από μόνοι σας.